να φτιάξουν μια κοινωνία καλύτερη από αυτή που θα τους παραδώσουμε και τους παραδίδουμε. Η αποφοίτηση είναι συγκινησιακό γεγονός, όμως και για εμάς τους εκπαιδευτικούς, αφού κάθε χρόνο αυτές τις ημέρες μας διακατέχουν ανάμειχτα συναισθήματα. Συναισθήματα χαράς που τα παιδιά σας, τα παιδιά μας, ανοίγουν μια νέα σελίδα στη ζωή τους. Συναισθήματα μελαγχολίας από την άλλη, που την επόμενη σχολική χρονιά δεν θα ξαναντικρίσουμε τα πρόσωπά τους και τα σχολικά χαμόγελά τους. Εμείς οι δάσκαλοι αναλογιζόμαστε κάθε χρονιά αν καταφέραμε να πλάσουμε τους μαθητές μας, να φροντίσουμε το πνεύμα τους, μα πιότερο την ψυχή τους, ώστε να γίνουν ελεύθεροι και υπεύθυνοι πολίτες. Φροντίζουμε για τη φυσική και επαγγελματική αγωγή τους, ώστε να ασχοληθούν με αυτό που αγαπούν. Αυτό που μας ενδιαφέρει περισσότερο όμως, πέρα από τις γνώσεις, είναι να γίνουν άνθρωποι με ιδανικά, με αξίες, άνθρωποι με αλφα κεφαλαίο. Στην προσπάθειά μας αυτή, έχουμε οδηγό το μεγάλο μας ποιητή Κωστή Παλαμά. Σμίλεψε πάλι δάσκαλε ψυχές, υπομονή, χτίζε σοφέ της κοινωνίας το παλάτι. Ελπίζουμε λοιπόν αυτά τα παιδιά που απολύονται απόψε να πήραν κάτι από αυτά που ονειρευόμαστε και προσπαθούσαμε τόσα χρόνια. Οι δικές μας προσπάθειες, αλλά και οι κόποι των γονιών σας, παιδιά, είναι τα εφόδια που παίρνετε για το δικό σας αγώνα πραγμάτωσης των ονείρων σας στο ταξίδι που τώρα ξεκινάει. Αγαπητά μας παιδιά, σας εύχομαι με την καρδιά μου να έχετε υγεία, να πετύχετε τους στόχους σας, να γελάτε ευτυχισμένοι, να δίνετε χαρά σε αυτούς που σας αγαπούν. Συγχαίρω τους γονείς σας για αυτά που σας χάρισαν, για την αγάπη και τη φροντίδα τους. Σας ευχαριστώ για την αγάπη σας προς το σχολείο. Κρατήστε το φυλαγμένο στην καρδιά σας και εμπνευστείτε από αυτό. Καλό ταξίδι στη ζωή σας. Σας εύχομαι ολόψυχα. Και καλό καλοκαίρι.